Συνάδελφοι που έχουμε πορευτεί μαζί για χρόνια στον χώρο της εκπαίδευσης και προπάντων το πιο δύσκολο κοινό από όλους, οι μαθητές μου. Και το λέω αυτό με τα λόγου γνώσεως, μιας και σε αυτούς απευθύνεται το βιβλίο μου. Ένα κοινό απαιτητικό που δεν θα σκεφτεί να φιλτράρει την άποψή του για να γίνει αρεστό σε μένα ή σε οποιονδήποτε άλλο. Ένα κοινό που αντιδράει άμεσα σε κάθε κείμενο που του κινεί το ενδιαφέρον, που του προκαλεί το γέλιο, του κινητοποιεί το ψυχισμό, αλλά κυρίως το κάνει να συμμετέχει στη μαθησιακή διαδικασία χωρίς να βαριέται. Με αυτό το βαριέται, καλούμαστε καθημερινά να αναμετρηθούμε εμείς οι εκπαιδευτικοί στην τάξη. Η ζαλισμένη αλφαβήτα, λοιπόν, είναι ένα έμετρο παραμύθι που με αστείο τρόπο καταγράφει την αγωνία του μαθητή να μάθει γραφή και ανάγνωση, κατακτώντας τη γνώση με μόλις 24 γράμματα. Δεν είναι τόσο απλό, ούτε τόσο εύκολο όσο πιθανότατα ακούγεται. Είναι επίπονη και δύσκολη διαδικασία που χρειάζεται πολλή υπομονή από όλες τις εμπλεκόμενες πλευρές, δασκάλους, γονείς και μαθητές. Θέλω να ευχαριστήσω τους μαθητές μου που είναι εδώ για να τραγουδήσουν μαζί σας τη ζαλισμένη αλφαβήτα με την κυρία Καύρη Μαρία.